Νίκο. Έλα, κάτω. Εκεί. Άρα χωρισμένα βάσες. Για να κάνουμε λοιπόν το κουτάνι. Το κουτάνι μου δίνουν τη λέξη κουτάνι, όπως το μυστικό είναι σούπ. Εδώ είναι αν, εδώ είναι ίο. Το φουτ, πάμε εδώ και μου δίνει 4,4. Το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να βάλω 4 άτομα στη σειρά. 1, 2, 3, 4. Το πρώτο πράγμα. Πάμε στο δεύτερο στοιχειωτικό. Που λέει αν σημαίνει ότι τα άτομα που μας είναι ενωμένα μεταξύ τους με αγώνα. Και μου λέει δύο σημαίνει υδρογονάφακα. Άρα όλοι οι άνθρωποι είναι με άτομα υδρογόνου.